άγαμοι, έγκαμοι χωρίς παιδιά είναι έως 90.000 ευρώ. Για αντικειμενική αξία μιλάμε. Για αντικειμενική αξία κινήτων, ναι. Έγκαμοι με έναν υλικό τέκνο έως 100.000 ευρώ. Έγκαμοι με δύο ανήλικα τέκνα έως 110.000 ευρώ. Έγκαμοι με ένα ενήλικο τέκνο έως 105.000 ευρώ. Και έγκαμοι με δύο ενήλικα τέκνα, συγγνώμη, έως 120.000 ευρώ. Ουσιαστικά μιλάμε για την αντικειμενική αξία που μπορεί να το δει κάποιος μέσα από το Ε9. Σωστά, φαίνεται αναλυτικά μέσα από το Ε9 αντικειμενική αξία. Και εκτός από την αντικειμενική αξία των ακινήτων, υπάρχει και ένα να δείξουμε και τη συνέχεια. Βεβαίως, έχουμε και το τεκμαρτό αφορά... αυτό που λέει ο κύριος Υπουργός, ότι αν έχουμε ένα αυτοκίνητο, ένα δίκυκλο, να μην ξεπερνάει το τεκμήριο τις 6.000. Οι καταθέσεις μας να είναι έως το διπλάσιο του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος. Και έχουμε και επίσης πώς θα πληρωθεί αυτό. Και αυτό είναι σημαντικό, κύριε Υπουργέ, να το τονίσουμε, ότι ουσιαστικά να δείξουμε τη συνέχεια της κάρτας. Θα καταβάλλετε αυτό το ποσό, μας είχατε πει και την άλλη φορά, ώστε να φτάσει το πραγματικό εισόδημα της οικογένειας στο ύψος του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος. Ναι. Επίσης, ακριβώς. Ναι. Είναι το πραγματικό εισόδημα που λαμβάνεται υπόψη, στον πραγματικό χρόνο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι με την αίτηση, με την δήλωση η οποία θα γίνει προκειμένου να ενταχθεί κάποιος στο σύστημα, θα δηλώνει τα εισοδήματα από τον προηγούμενο μήνα και τους προηγούμενους 12 μήνες. Δεν θα είναι με βάση τη φορολογική δήλωση που μπορεί να έχει περάσει 1,5 χρόνος, αλλά στον πραγματικό χρόνο εκείνο που βιώνει το πρόβλημα θα λαμβάνονται υπόψη τα εισοδήματα και βεβαίως τα πραγματικά, χωρίς τεκμαρτά. Να δείξουμε μια κάρτα, τη 252, αγώριο, 252. Ναι. Που πάνω από το οποίο δεν είναι επιλέξιμος κάποιος για το πρόγραμμα. Έχουμε και μια κάρτα ετοιμάσει, κύριε Υπουργέ, για να γνωρίζει ο κόσμος τι θα πάρει. Γιατί αυτό είναι το βασικό. Αυτό είναι το πιο βασικό. Έτσι δεν είναι, Χριστίνα Μαρία? Βέβαια, φαίνεται το σημαντικότερο. Να πούμε ότι αυτά τα ποσά που θα πάρουν θα είναι αφορολόγητα και ακατάσχετα. Είναι σημαντικό, αυτό. Και να πούμε και ότι στο πραγματικό εισόδημα δεν λαμβάνονται υπόψη φόροι, καθώς επίσης και το τεκμαρτό. Πάμε, πολύ σημαντικό. Ωραία. Πάμε να δούμε λιγάκι. Άγαμοι χωρίς παιδιά, 200 ευρώ. Δηλαδή συνολικά στο έτος 2.400. Mm-hmm. Τώρα, ένα ζευγάρι χωρίς παιδιά θα πάρει 300 ευρώ, συνολικά 3.600 στο χρόνο. Και ζευγάρι με ένα ανήλικο παιδί είναι 350 ευρώ το μήνα, 4.200. Να δείξουμε και την συνέχεια της κάρτας μας, τη 253, γιατί έχουμε και οικογένειες με 2 και 3 παιδιά. Οικογένειες με 2 ανήλικα παιδιά είναι 400 ευρώ το μήνα, 4.600 ετήσια. Εάν έχει 3 ανήλικα παιδιά, είναι πάλι 450 ευρώ, 5.400 συνολετήσιο. Και ζευγάρι με 4 ανήλικα παιδιά, 500 ευρώ συνολικά. Άρα, κύριε Υπουργέ, για να μπορέσουμε να το καταλάβουμε, εάν κάποιος, για παράδειγμα, είναι φτωχός, έχει ετήσιο εισόδημα 2.000 και το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα πρέπει να είναι 4.800 σύμφωνα με τον πίνακα που δείξαμε, θα πάρει από το κράτος τα υπόλοιπα τα 2.800 ή θα πάρει και τα 4.800? Τα 2.800 συν το εισόδημα που έχει ο ίδιος. Συν την ένταξη σε συγκεκριμένες υπηρεσίες που προβλέπονται από προγράμματα τα οποία λειτουργούν ή θα λειτουργήσουν. Είναι ο δεύτερος πυλώνας, εκτός από την εισοδηματική ενίσχυση που την αναλύσατε πάρα πολύ καλά. Ο δεύτερος πυλώνας είναι η ένταξη σε προγράμματα τα οποία δικαιούται ούτως ή άλλως, αλλά μπορεί να μην σήμερα να μην εντάσσεται και δεν εντάσσεται αυτόματα. Θα υπάρχει άλλη διαδικασία και αφορούν όλα όσα ξέρουμε από το κοινωνικό τιμολόγιο, την ιατροκανονικευτική περίθαλψη και την ένταξη σε. Μένετε μαζί μας, Υπουργέ. Τα διευκρινίσαμε γι' αυτό. Μένετε μαζί μας. Έχουμε και τον κύριο Καποτά, τον πρόεδρο των εργαζομένων στα ασφαλιστικά ταμεία. Υπάρχει. Καλημέρα, κύριε Καποτά. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Ακούσατε και τον κύριο Υπουργό για αυτά που δίνει ή θα δώσει το Υπουργείο και το κράτος στις ευπαθείς ομάδες. Βέβαια, μένει να το δούμε αυτό, γιατί αυτό το εγγυημένο εισόδημα το ακούμε πολύ καιρό, αλλά ακόμα δεν το έχουμε δει. Πάντως, υπάρχει και άλλο σοβαρό θέμα να συζητήσουμε και είναι ότι υπάρχει κίνδυνος για λουκέτο, κύριε Καποτά, στο ΙΚΑ και στον ΟΕΑ, αν δεν πάρουν κρατική επιχορήγηση. Δηλαδή, δεν θα μπορούν να δώσουν συντάξεις μέχρι το τέλος του χρόνου. Ακούστε. Ήδη ο ΟΑΕ έχει απορροφήσει πολύ μεγάλο κομμάτι από την κρατική επιχορήγηση, πάνω από το 80%. Το ΙΚΑ έχει απορροφήσει πάνω από το 64-65%. Το ίδιο συμβαίνει και σε όποιους άλλους φορείς επιχορηγούνται, γιατί δεν επιχορηγούνται όλοι. Όπως καταλαβαίνετε όμως, μέσα στη διάρκεια αυτών των τελευταίων χρόνων, με την ανεργία στα ύψη, με το τι έχει κοπεί από μισθούς, συντάξεις, με ελαστικές μορφές εργασίας,
Γιατί έχουμε τεράστιο πρόβλημα εδώ. Όσο και δεν θέλαμε να το αναδείξουμε το προηγούμενο διάστημα και δεν εννοούμε εμάς να στο αναδείξουμε, τα ασφαλιστικά ταμεία έχουν τεράστια απώλεια πόρων. Και τελευταία χάνονται και μεγάλα κομμάτια από τις φόρους υπερτρίτων, όπως τους λέμε, ή κοινωνικούς πόρους. Κύριε Πρόεδρε, επειδή αυτά που μας συζητάτε τώρα αφορούν 3 εκατομμύρια συμπολίτες μας, γιατί τόσοι είναι συνταξιούχοι στη χώρα μας. Και αφορά και όλους αυτούς που θέλουν να βγουν κάποια στιγμή στη σύνταξη, γιατί ο άλλος εργάζεται και κάποια στιγμή ελπίζει ότι θα φτάσει να βγει στη σύνταξη. Κύριε Υπουργέ, οι καταγγελίες του κύριου Καποτά ισχύουνε? Να τελειώσω τη σκέψη μου. Ναι, απλώς επειδή έχουμε και τον Υπουργό στο τηλέφωνο, να γίνεται ένας διάλογος, κύριε Πρόεδρε, για να μπορέσετε να... Ναι, ακριβώς, να το ολοκληρώσω για να πάρουμε την απάντηση. Σας ακούμε. Το πρόβλημά μας στα ασφαλιστικά ταμεία το έχουμε αναδείξει εδώ πάρα πολύ καιρό, αλλά αντιθέτως από την κυβέρνηση, αντί να βλέπουμε να δώσει κάποιες λύσεις σε αυτά τα θέματα, για το μόνο που μας μιλάει, και για εμάς σημαίνει διάλυση των ασφαλιστικών ταμείων, είναι για εισπρακτικές εταιρείες, να δοθεί το ΚΕΑΟ, να διαλυθεί ο ΑΕΔ, και να ενοποιηθούν τα ασφαλιστικά ταμεία. Λύσεις που έχουν μέχρι σήμερα ξαναδοκιμαστεί και δεν έχουν αποδώσει. Άνω τελεία, κύριε Καποτά, κύριε Υπουργέ. Ναι, καταρχήν να πούμε ότι δεν είναι καινούριο. Πρέπει να το γνωρίζει, το γνωρίζει όλος ο κόσμος, και νομίζω ότι ο πρόεδρος των ασφαλιστικών ταμείων των εργαζομένων να το γνωρίζει πολύ καλύτερα από όλους μας. Ότι χρηματοδοτείται από τον κρατικό προϋπολογισμό το ασφαλιστικό σύστημα περίπου με 10,5 εκατομμύρια. Όχι, εδώ πέρα μας λέει κάτι άλλο. Μισό λεπτό, ξέρουμε πώς χρηματοδοτείται. Εδώ μας λέει κάτι άλλο ο πρόεδρος. Ότι δεν φτάνουν τα λεφτά για να πληρωθούν οι συντάξεις. Αυτό μας λέει. Τι λέει κάτι άλλο, λέει. Όχι, λέει ότι δεν φτάνουν τα λεφτά για να. Είναι από τον κρατικό προϋπολογισμό. Υπουργέ. Τι σημαίνει? Ότι σταδιακά στη διάρκεια του χρόνου θα πρέπει το κάθε ταμείο. Λέει ότι έχουν τρύπα τα ασφαλιστικά ταμεία και ότι δεν θα φτάσουν τα χρήματα για να δοθούν συντάξεις. Λοιπόν, στον ένα το μήνα, λογικό είναι το ΙΚΑ να έχει απορροφήσει το 65% τη κρατική χρηματοδότηση. Πόσο έχει απορροφήσει το 30%? Ναι, αλλά μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ. Αν δεν φτάσουν λοιπόν τα χρήματα. Δηλαδή οι διαπιστώσεις είναι τη πραγματικότητα. Δεν είναι κάτι καινούριο, αυτό θέλω να πω. Απλώς μας λέει ο κύριος Καποτάς ότι δεν θα μπορούν να πληρώσουν τη συντάξη, γιατί δεν θα έχουν λεφτά. Θεωρείτε ότι όλα βαίνουν καλώς? Μιλάω για συγκεκριμένα πράγματα εγώ. Δεν μιλάω τώρα. Γενικά δεν μπορούν να πληρώσουν. Βεβαίως, αν δεν έχει το κράτος τη δυνατότητα να συνεχίσει την κρατική χρηματοδότηση, βεβαίως δεν θα έχουν να πληρώσουν. Τότε κύριε Υπουργέ, να ρωτήσω κάτι. Ο Μάνος Ονιφλής, κύριε Υπουργέ, να σας ρωτήσει κάτι. Αν δεν έχει το κράτος τη δυνατότητα να πληρώσει την κρατική χρηματοδότηση συμμετοχή, βεβαίως δεν θα έχουν. Κύριε Υπουργέ, θεωρείτε λοιπόν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Το δεύτερο και σημαντικό όμως είναι το θέμα τη σύσταξη των εισφορών και των εσόδων γενικότερα των ασφαλιστικών ταμείων, που πρέπει να είναι μόνιμα στην προτεραιότητά μας στη διασφάλιση αυτών των εσόδων, γιατί είναι ο δεύτερος πυλώνας, ο πολύ σημαντικός και αυτό. Άρα γιατί δεν προχωράτε στην αύξηση των δόσεων, κύριε Υπουργέ? Αυτό είναι το ερώτημα που θέλω να σας θέσω. Δεν είναι μόνο αύξηση του αριθμού των δόσεων. Είναι αφού το συζητήσετε και με τον κύριο Κούλια και το λύσατε το θέμα, δεν χρειάζεται η δικιά μας γνώμη. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι θέμα αύξηση των δόσεων. Είναι τούτη την περίοδο, τη δύσκολη, για τις μικρομεσαίες κυρίως επιχειρήσεις και τους επαγγελματίες να δοθεί η δυνατότητα βιώσιμης ρύθμισης. Συγγνώμη κύριε Υπουργέ, η απάντησή σας είναι ότι απάντησε ο κύριος Κουγιά στην αύξηση των δόσεων. Γιατί μπορεί μέχρι το 17, παράδειγμα, ή μέχρι το 16, να υπάρχει ένας διαφορετικός τρόπος καταβολής δόσεων που να διευκολύνει. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και δεν μπορεί να αφαιθεί αυτό στην τύχη του με την κατάσταση που επικρατεί. Αν μου επιτρέπετε, εγώ θα επιμείνω, γιατί αυτό εισπράττω και από όλο τον κόσμο και από το ρεπορτάζ. Και νομίζω ότι αφορά σε όλους και κυρίως σε όλους τους επαγγελματίες. Επειδή μιλάμε για νόμους, μιλάμε για αλλαγές που πρέπει να γίνουν, και επειδή έχω εδώ εκπρόσωπους του κοινοβουλίου να μας πούν και αυτή την άποψή τους, με αυτή την έννοια το λέμε. Σύμφωνοι. Απλώς μου κάνει τρομερή εντύπωση το γεγονός ότι ενώ ο κύριος Καποτάς μιλάει για αύξηση του ποσού που πρέπει να υπάρξει των εισερχομένων, των εισφορών στα ταμεία, ότι δεν συζητάμε την αύξηση των δόσεων για να μπορέσει ο κόσμος να δώσει χρήματα. Αντιθέτως έχουν στείλει 60.000 κατασκευή. Αυτό που λέει πάγια είναι το θέμα. Λέει, ένα λεπτό για να γίνει να καταλαβαίνόμαστε. Το σωματείο κάθε φορά που κάναμε ρύθμιση κατήγγειλε, όχι τώρα, διαχρονικά, κατήγγειλε τις ρυθμίσεις. Κάνετε λάθος, κύριε Κεκέρογλου, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος σε αυτό που λέτε και δεν είναι αληθές.
Δεν είναι το πρόβλημα. Δεν είναι αληθές, κύριε Κεκέρογλου. Γιατί όταν πήγατε στις 12 δόσεις και στις 36, και σας είπαμε ότι αυτό δεν βγαίνει. Και ήταν σαφέστατο. Εσείς δεν θέλατε να το καταλάβετε ή μάλλον δεν σας επέτρεπα να το καταλάβετε. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό πρέπει να συμφωνήσουμε, ναι, είναι ότι υπάρχει ανάγκη για προσαρμογή των ρυθμίσεων σε βιώσιμο πλαίσιο για να μπορούν να ενταχθούν οι επαγγελματίες και οι μικρές επιχειρήσεις αυτό. Σας ευχαριστούμε. Στους ιδιώτες, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Γέρογλου, τον Υφυπουργό Εργασίας, και τον κύριο. Βεβαίως, αμέσως μετά το διάλειμμα. Και τον κύριο Καποτά, τον πρόεδρο των εργαζομένων. Νομίζω ότι βγάλαμε ειδήσεις αρκετές. Πάμε σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά με τους πολιτικούς μας.